Μοναδικά παλαιοντολογικά ευρήματα, όπως οι μεγαλύτεροι χαυλιόδοντες του κόσμου, στεγάζονται στην παλαιοντολογική έκθεση του Μουσείου Φυσικής Ιστορίας Μηλιάς Γρεβενών, η οποία διηγείται το κυνήγι των ελεφάντων μέσα από τον μαστόδοντα της Μηλιάς και τον ελέφαντα των αμπελιών. Η Μηλιά είναι ένα ορεινό χωριό της Δυτικής Μακεδονίας με εύκολη πρόσβαση από την Εγνατία Οδό σε απόσταση 16 χιλιόμετρων βορειοανατολικά της πόλης των Γρεβενών. Στη συλλογή της ανήκουν πάνω από 3.200 πολιθώματα με αποκορύφωμα τον σκελετό του μαστόδοντα του Μπόρσον, καθώς και το σήμα κατά τεθέν αυτού του ζώου, τους βραβευμένους με ρεκόρ Γκίνες χαυλιόδοντες με μήκος 5 μέτρα και 2 εκατοστά. Συνολικά στο μουσείο φιλοξενούνται 19 είδη θηλαστικών, μεταξύ των οποίων ο Γρεβενοβούς ο Αρχαϊκός, ένα νέο είδος μεσαίου μεγέθους βοηδούς, ο Μαχαιρόδοντας, ένα μεγάλο ελουροειδές με τεράστιους πριονοτούς κοινόδοντες, ο Ρινόκερος, του οποίου το κρανίο είναι πλήρως διατηρημένο, ενώ βρέθηκαν και 3 είδη χελωνών, ένα εκ των οποίων αναγνωρίστηκε ως νέο είδος που ονομάστηκε Testudo brevitesta. Επιπλέον, η συλλογή είναι εμπλουτισμένη με απολιθώματα του παλαιοβυθού των Γρεβενών που χρονολογούνται έως και 30 εκατομμύρια χρόνια πριν. Ερχόμενοι στο σήμερα και λίγο πριν εκπνεύσει το 2023, βρήκαμε την κυρία Ευαγγελία Τσουκαλά, ομότιμη καθηγήτρια του Τμήματος Γεωλογίας του Αριστοτελείου Πανεπιστημίου Θεσσαλονίκης, η οποία ηγείται εδώ και 30 χρόνια της ανασκαφικής ομάδας στην ευρύτερη περιοχή της Μηλιάς. Η κυρία Τσουκαλά μας εισάγει στο χώρο της παλαιοντολογίας στην Ελλάδα και μας εξιστορεί το χρονικό της πορείας των ανασκαφών που έχουν στρέψει την προσοχή της παγκόσμιας παλαιοντολογικής κοινότητας στη χώρα μας. Η επιστήμη της παλαιοντολογίας, όπως το λέει και η ίδια η λέξη, ασχολείται με τα παλαιά όντα, είτε δηλαδή είναι ζώα είτε είναι φυτά. Στην παλαιοντολογία των σπονδυλωτών, βεβαίως, τα πιο εντυπωσιακά είναι οι δεινόσαυροι και τα πιο γνωστά. Όμως, μιλώντας για μια ελληνική πραγματικότητα, γιατί όταν ζούσαν οι δεινόσαυροι η Ελλάδα ήταν βυθός θάλασσας, δεν είχαμε αυτό το συγκεκριμένο το είδος ζώου, αλλά είχαμε διαφορετικά και πολύ εντυπωσιακά, όπως είναι τα προβοσκηδωτά. Τα προβοσκηδωτά, λοιπόν, είναι από τα πιο χαρακτηριστικά ζώα, τα οποία με την εξέλιξη μας παρουσιάζουν χαρακτηριστικά που μπορούν άνετα να χρονολογήσουν τα διάφορα γεωλογικά στρώματα. Είναι μεγάλα ζώα, τα χαρακτηριστικά ποικίλουν και έτσι λοιπόν είναι πολύ χρήσιμοι στρωματογραφικοί δείκτες. Η παλαιοντολογία στην Ελλάδα δεν έχει βρει τη θέση της, διότι δεν έχει αναδειχθεί όπως της όφιλε, γιατί υπάρχουν πάρα πολλά λείψανα των ζώων και των φυτών του παρελθόντος, τα οποία διατηρούνται και κοσμούν πολλά μουσεία όλου του κόσμου. Στην Ελλάδα, δυστυχώς, μέχρι σήμερα δεν υπάρχει ένα εθνικό μουσείο φυσικής ιστορίας. Τα λείψανα, λοιπόν, των ζώων και των φυτών είναι αυτά που απομένουν από την διάλυση του σκελετού με τη διαδικασία της απολύθωσης. Τι είναι η απολύθωση? Είναι η αντικατάσταση μόριο προς μόριο της οργανικής ύλης από ανόργανη. Το χαρακτηριστικό της είναι ότι διατηρεί και το σχήμα του οστού, διατηρεί ακόμα και τους δακτύλιους που δείχνουν την ηλικία ενός δένδρου, διατηρεί όλα τα σκληρά μέρη ενός ζώου, όπως είναι και τα σπόνδυλα και τα σπονδυλωτά, τα κοχύλια κτλ. Ένα από τα σημαντικότερα σημεία που μπορεί κανένας να μελετήσει τα προβοσκηδωτά, λόγω της εξαιρετικής ιδιαιτερότητας και ανάδειξής τους, είναι η Μηλιά Γρεβενών. Η έρευνα στα Γρεβενά ξεκίνησε πριν από 30 περίπου χρόνια, όταν ο Δημήτρης ο Ζησόπουλος είχε φέρει στο Πανεπιστήμιο μερικά απολιθώματα που τα είχε βρει στην θέση αμπέλια της πόλης των Γρεβενών, στις παρυφές της. Ξεκινώντας λοιπόν την έρευνά μας και τις ανασκαφές, αποκαλύψαμε έναν ημιτελή σκελετό από έναν ελέφαντα 200.000 χρόνων. Ήταν πολύ χαρακτηριστικό ο σκελετός με τα μεγέθη που μας έδινε, κυρίως από τα μεταπόδια, και το πέλμα του που μας έδειχνε ότι το ύψος του ξεπερνούσε τα 4,2 μέτρα.
Είναι λοιπόν πολύ χαρακτηριστικό και η ανακάλυψη αυτού του ελέφαντα μας έδωσε και πολλά ενδιαφέροντα στοιχεία για το παλαιοκλίμα της περιοχής. Δηλαδή, αυτός ο ελέφαντας των 200.000 χρόνων των αμπελιών είχε εξαφανιστεί από την υπόλοιπη Ευρώπη, διότι είχαν αρχίσει οι περίοδοι των παγετώνων και με το δρυμή ψύχος αυτά τα ζώα εξαφανίστηκαν. Όμως, κατεβήκαν προς τον νότο, φτάσανε στην Ελλάδα, εκεί όπου βρήκαν υπιότερες συνθήκες και έτσι επιβίωσαν για μεγαλύτερο χρονικό διάστημα. Άρα, αυτό το έβριμα του ελέφαντα των αμπελιών μας δίνει την δυνατότητα να πούμε ότι η Ελλάδα ήταν ένας παράδεισος ακόμα και στο παρελθόν. Οι ελέφαντες είναι χαρακτηριστικοί γιατί ζούσαν παράλληλα με τα μαμούθ που είχαν καμπύλους καυλιόδοντες. Ποια είναι λοιπόν η διαφορά, μπορεί εύκολα κανένας να τα ξεχωρίσει, είναι στους καυλιόδοντες, που έχουμε ευθύς καυλιόδοντες για τους ελέφαντες και παράλληλα ζώντα τα μαμούθ είχαμε καμπύλους και στριφτούς. Ζήσανε τα μαμούθ όπως τα σκεπτόμαστε εμείς στην Ελλάδα? Τα τριχωτά μαμούθ δεν έζησαν στην Ελλάδα. Όμως, πηγαίνοντας στο παρελθόν, πριν από 2 εκατομμύρια χρόνια, υπήρχε ένας πρόγονος αυτού του τριχωτού μαμούθ, του Μάνι όπως το λέμε, από το φιλμ το γνωστό, το οποίο μας έλεγε ότι υπήρχαν μαμούθ που ζούσαν σε θερμά κλίματα. Και πώς το καταλαβαίνουμε αυτό? Άμα πάρουμε ένα δόντι ενός μαστόδοντα και ενός μαμούθ, μπορούμε να βρούμε και τις διαφορές τους. Ξεκινώντας λοιπόν να δούμε ποιες είναι οι διαφορές και εξέλιξη των δοντιών στα προβοσκηδωτά, ξεκινάμε από τους λεγόμενους μαστόδοντες, που είναι ένας διεθνής όρος. Πήραν το όνομά τους λοιπόν γιατί στο ένα δόντι αυτό που κρατώ, επάνω υπάρχουν κάτι προεξοχές, τα λεγόμενα φύματα, τα οποία μοιάζουν με μαστάρια. Έτσι λοιπόν αυτό το όνομα οφείλεται στη μορφολογία των δοντιών των μαστοδόντων, που έζησαν μέχρι τα 2,5 εκατομμύρια χρόνια. Μετά αυτά σιγά σιγά τα φύματα μπήκαν σε σειρές, οπότε έχουμε τους ζυγόδοντες και το χαρακτηριστικό παράδειγμα είναι ο μάμουτ μπορσόνι, και μετά πάμε στα ελάσματα, όπως έχουμε αυτό το δόντι ενός ελέφαντα και ενός μαμούθ, όπου έχουμε τον ελασματοειδή τύπο. Πώς ξεχωρίζουμε τώρα τα διάφορα στάδια των μαμούθ? Έχουμε το μαμούθ του βορρά, το τριχωτό μαμούθ που είχε πολύ πυκνά ελάσματα, πολύ πυκνά, γιατί ζούσε επάνω σε μέρη όπου υπήρχε μόνιμος παγετός και εκεί πέρα η τροφή του ήταν το γρασίδι, που είναι πλούσιο σε πυρητικά άλατα. Έτσι λοιπόν χρειαζόταν, για να μην φθήρεται εύκολα, να έχει πολλά ελάσματα και πολλές τυχώσεις της αδαμαντίνης. Ενώ αυτό που κρατώ στο χέρι μου είναι ένα μαμούθ του Νότου, που βρέθηκε στην περιοχή των Γρεβενών, στην ευρύτερη περιοχή των Γρεβενών, έτσι εκείνη το μαμούθ του Νότου. Και τι χαρακτήρα έχει? Ότι τα ελάσματα είναι αραιά και στη μέση υπάρχει η συνδετική ύλη, όπως λέγεται η οστεΐνη ή αλλιώς το σιμέντ, που μας δείχνει ότι η τροφή αυτού του ζώου ήταν πιο μαλακή, διότι φθύρονται λιγότερο όταν έχουμε μαλακή τροφή, δηλαδή τρώγανε από φύλλα, φυτά, βλαστούς κτλ. Βεβαίως, αυτό έχει και μία άμεση ερμηνεία για το παλαιοπεριβάλλον, διότι αν πούμε ότι κάθε ένα ζώο μεγάλο προβοσκηδωτό για να χορτάσει έτρωγε 300 κιλά φυτικής τροφής και έπινε 200 λίτρα νερού, μπορούμε να καταλάβουμε ότι πόσο πυκνή ήταν η βλάστηση και πόσο ήταν πρόσφορο και το έδαφος και το νερό για να μπορούν αυτά τα ζώα να επιβιώσουν. Όταν τελείωσαν οι ανασκαφές στην περιοχή των αμπελιών της πόλης των Γρεβενών, συνεχίσαμε με βάση μια πληροφορία που είχα από τον δάσκαλό μου, τον καθηγητή τον Ιωάννη Μελέντη, ότι στη Μιλιά Γρεβενών κάποιος Θανάσης Δελιβός βρήκε απολιθώματα. Επισκεπτόμενοι λοιπόν με την ομάδα μου την Μιλιά, μπήκαμε σε ένα καινούριο μεγάλο πεδίο. Αυτό το πεδίο των μαστοδόντων. Μιλήσαμε λοιπόν για τους μαστόδοντες που είχαν τα χαρακτηριστικά δόντια, όμως στη Μιλιά βρέθηκε ένα εξαιρετικό είδος που λέγεται μάμουτ μπορσόνι, το οποίο αντιπροσωπεύεται παγκοσμίως με τα καλύτερα απολιθώματα. Δηλαδή με πλήρεις σκελετούς, με τους χαυλιόδοντές του τους πλήρεις, που μας δίνουν όλη την πληροφορία για αυτό το ζώο που εξαφανίστηκε πριν από 3 εκατομμύρια χρόνια περίπου.
Και ήταν το τέλος της εξαφάνισης των μαστοδόντων για να αρχίσουν μετά με την αλλαγή του κλίματος, με τον παγετώνων και τα λοιπά, στο πλιστόκενο, να έχουμε τα μαμούθ και τους ελέφαντες. Έτσι λοιπόν οι προγονικές αυτές μορφές στη Μιλιά Γρεβενών αντιπροσωπεύονται καλύτερα παγκοσμίως. Οπότε αυτό πρέπει να τονίσουμε πόση μεγάλη σημασία έχει για τη γνώση μας επάνω σε αυτό το θέμα. Είχαμε ξεκινήσει λοιπόν το 1996 βρίσκοντας επάνω σε ένα λόφο, ο Βασίλης ο Μακρύδης, ο συνεργάτης μου, εντόπισε το πρώτο ζευγάρι των χαβλιοδόντων. Επειδή δεν είχαμε ξανά κάνει ανασκαφές, δεν είχαμε ανακαλύψει χαβλιόδοντες, ήταν κάτι πολύ καινούριο για μας. Και μάλιστα και ήταν και πολύ εντυπωσιακό όταν αποκαλύψαμε σε χιαστή τους πρώτους χαβλιόδοντες και ήταν το μήκος τους 4 μέτρα και 39 εκατοστά, ήταν για μας ένα απίστευτο έβριμα. Μετά την ανακάλυψη, την εντυπωσιακή εικόνα αυτών των χαβλιοδόντων, ακολούθησε ένας εφιάλτης. Ήταν ο εφιάλτης της μεταφοράς τους. Και το λέμε αυτό διότι οι χαβλιόδοντες έχουν την ιδιομορφία να αποτελούνται από ένα πολύ εύθρεπτο υλικό, το οποίο λέγεται οδοντίνη, δεντίν. Δηλαδή κάτω από την αδαμαντίνη μας, τη σκληρή ουσία που καλύπτει τα δόντια μας, υπάρχει μια άλλη ουσία που λέγεται οδοντίνη. Αυτή όμως δεν είναι πολύ σταθερή ουσία, ούτως ώστε και στη διατήρησή της να είναι χαρακτηριστικά, να παραμένει όπως είναι. Άρα λοιπόν έπρεπε να έχουν μια ιδιαίτερη συμπεριφορά και να μπορέσουμε να κάνουμε τη συντήρησή τους και την ασφαλή μεταφορά τους. Το πετύχαμε λοιπόν και με τρόπους που μας βοήθησαν να τα μεταφέρουμε με ασφάλεια, τοποθετήθηκαν το 1996 και το 1997 που αναδύθηκαν στην πρώην κοινότητα της Μιλιάς. Ακολούθησαν μετά πάρα πολλές ανακαλύψεις με απολιθώματα από διάφορες θέσεις, 11 στο σύνολο θέσεις που έδωσαν απολιθώματα στην ευρύτερη περιοχή της Μιλιάς, μέσα στις άμμους του ποταμού Αλιάκμονα, γιατί μέσα σε αυτούς ήταν ένα πρόσφορο έδαφος για να μπορέσει να γίνει αυτή η αντικατάσταση των οστών με βάση τα εχνοστοιχεία της περιοχής. Έτσι λοιπόν ανακαλύφθηκε μετά από 10 χρόνια, το 2006, και το δεύτερο ζευγάρι των χαβλιοδόντων με μεγαλύτερο μήκος από το προηγούμενο, 5 μέτρα και 2 εκατοστά. Είναι απίστευτα νούμερα και κυνηγώντας την πληροφορία ότι είναι μοναδικά αυτά σε όλο τον κόσμο, απευθυνθήκαμε σε όλα τα μουσεία και σε όλους τους συναδέρφους παλαιοντολόγους όλου του κόσμου να δούμε αν έχουν βρεθεί πουθενά αλλού μεγαλύτεροι χαβλιόδοντες από τα 2 ζευγάρια που βρέθηκαν εκεί στη Μιλιά. Η απάντηση ήταν όχι. Έτσι λοιπόν ξεκινήσαμε τη διαδικασία και τους καταχωρήσαμε στο βιβλίο των ρεκόρ Guinness. Ήταν μεγάλη επιτυχία η καταχώρηση στο βιβλίο των ρεκόρ Guinness. Είναι επιτυχία και για την παλαιοντολογία για την Ελλάδα, γιατί πρώτη φορά ένα παλαιοντολογικό θέμα μπαίνει μέσα σε ένα τέτοιο βιβλίο, το οποίο βέβαια μπορεί να μην είναι το άκρος επιστημονικό που μας ενδιαφέρει, αλλά είναι όμως άκρος κοινωνικό και μπορεί να τραβήξει και το ενδιαφέρον του κόσμου για να καταλάβει ότι αυτό το μέγεθος είναι κάτι το καταπληκτικό και να το θαυμάσει. Η θεσμοθέτηση ενός μουσείου, εκεί φυσικής ιστορίας, είχε στόχο πρώτον να βρούνε στέγη τα πολιθώματα, να παραμείνουν στην περιοχή τους και στη συνέχεια να αναδειχτούν. Με τη βοήθεια όμως των επιστημόνων του Πανεπιστημίου, του Αριστοτελείου Πανεπιστημίου Θεσσαλονίκης, με την αιγίδα, στο οποίο και ανήκουν τα πνευματικά δικαιώματα. Έτσι λοιπόν παρέμειναν στον τόπο τους και αναδείχθηκαν πρώτα στην κοινότητα και το 2018 μεταφέρθηκαν στο σχολείο το ανακαινισμένο της Μιλιάς με μια πολύ σημαντική και καινοτόμα πρόταση. Δηλαδή, ήταν η ανάδειξή τους με βάση διεθνή πρότυπα, γιατί είχαμε τη συνεργασία του Dick Moll, του Βαγγέλη του Βλάχου, που δουλεύουν μέσα σε διεθνή μουσεία και με αναπαραστάσεις και με πληροφορίες των panels και στα ελληνικά και στα αγγλικά, ούτως ώστε να είναι προσβάσιμες και για τους διάφορους επισκέπτες, κάναμε αυτή την έκθεση να είναι μοναδική για τα ελληνικά πρότυπα. Και βεβαίως, πάντοτε ήταν ο στόχος μας να το προχωρήσουμε αυτό και να γίνει ένα μεγάλο κέντρο παλαιοντολογίας με βάση τη σπουδαιότητα όλων αυτών των ευρημάτων στην περιοχή,
αλλά και να γίνει και ένα κεντρικό σημείο τη στιγμή που λείπει ένα Εθνικό Μουσείο Φυσικής Ιστορίας στην Ελλάδα. Η σπουδαιότητα και η μοναδικότητα της Μιλιάς είναι ότι οργανώσαμε το 6ο Διεθνές Συνέδριο για τα προβοσκηδωτά και τους συγγενείς τους, όπου ειδικοί παλαιοντολόγοι στα προβοσκηδωτά από την Κίνα, Ιαπωνία, Νότια Αφρική, Αμερική, όλη την Ευρώπη, ήρθαν 200 επιστήμονες και υπογράμμισαν την σπουδαιότητα των ευρημάτων της περιοχής. Για τον παλαιοντολόγο σημασία έχει και η υπόλοιπη πανίδα που συνοδεύει αυτό το συγκεκριμένο είδος, το οποίο, όπως περιγράψαμε, αντιπροσωπεύεται πάρα πολύ καλά στην περιοχή της Μιλιάς Γρεβενών. Είναι και οι υπόλοιποι μαστόδοντες, είναι τα υπόλοιπα ζώα, οι ρινόκεροι, που έχουμε πάρα πολύ ωραία πολυθώματα και από αυτά τα ζώα, όπως είναι και τα βοηδή, γαζέλες, αντιλόπες, είναι τα σαρκοφάγα ζώα με εκπρόσωπο τον μαχαιρόδοντα, που πήρε το όνομά του γιατί ο κοινόδοντάς του ήταν πριονωτός και κυνηγούσε αυτά τα νεαρά ζώα της περιοχής. Έχουμε τα υπάρια, που είναι τα λογάκια με τα 3 δάχτυλα στα πόδια τους. Έχουμε για πρώτη φορά στην Ελλάδα εντοπίσει ένα ζώο, το οποίο ζει μόνο στην Νότια Αμερική και στην Ινδονησία, που λέγεται τάπυρος, ο οποίος ζει σήμερα μέσα στις ζούγκλες. Άρα, αναγάγοντας αυτό το περιβάλλον το σημερινό, λέμε ότι η Μιλιά ήταν ο τελευταίος παράδεισος. Γιατί αυτά τα ζώα που θέλανε πάμπολα φυτά για να τρώνε και να χορταίνουν, όπως ήταν οι γίγαντες αυτοί που περιγράψαμε, έτσι θέλαν και πολύ νερό. Άρα είχαμε ένα πολύ πλούσιο σε βλάστηση περιβάλλον. Έτσι λέμε ότι είχαμε τον τελευταίο παράδεισο. Ένα άλλο ζώο το οποίο εντοπίστηκε πρώτη φορά στην Ελλάδα ήταν το αγριοθύριο. Μία γιγαντιά αρκούδα που το ύψος της ξεπερνούσε όταν σηκωνόταν όρθια τα 2,5 μέτρα. Επίσης είχαμε και ένα νέο είδος χελώνας. Αυτά τα ενδυμικά είδη μαζί με το κορυφαίο που είναι ο γρεβενοβούς, που είναι ένα βοηδές μεγέθους μεταξύ της κατσίκας, ας το πούμε έτσι λαϊκά, και της αγελάδας, μεσαίου μεγέθους. Αυτό εδώ πέρα για πρώτη φορά στην Ελλάδα και παγκοσμίως βρέθηκε στα Γρεβενά. Γρεβενοβούς αντίκφους λέγεται. Είναι πολύ σημαντικό αυτό, διότι μας δείχνει ότι ο ενδυμισμός αναπτύχθηκε και στην περιοχή, γιατί υπήρχαν ιδανικές συνθήκες. Το Κέντρο Παλαιοντολογίας, που ήταν ένα όραμα, το 2012 υπογράφτηκε η σύμβαση για την ίδρυσή του μεταξύ του Αριστοτελείου Πανεπιστημίου, του τότε Δημάρχου Γρεβενών και του Προέδρου της Αναπτυξιακής Γρεβενών. Ο στόχος ήταν το να γίνει η ανάδειξη αυτών των απολιθωμάτων με τον καλύτερο τρόπο, όπως τους άξιζε, και επιπλέον να υπάρχουν και διάφορες διαδράσεις, όπως είναι να λειτουργήσει ένα μεταπτυχιακό επάνω στην παλαιοντολογία, να επισκέπτονται ξένοι επιστήμονες να μελετούν τα πολυθώματα της περιοχής και να έχει γενικά ένα διαδραστικό τόπο. Βεβαίως, ο χώρος του θα διατίθετο και για τις άλλες πλευρές παλαιοντολογίας. Για παράδειγμα, η ανάδειξη ενός παλαιοβυθού, όπως είναι στην μολάσα αυτή των Γρεβενών, όπου έχουν αναδειχθεί περίφημα, εξαιρετικά δείγματα από ασπόνδυλους οργανισμούς, από κοράλια, από το δόντι του, καρχαρία που βρέθηκε. Άρα έχουμε ένα πλούσιο παρελθόν των 30 εκατομμυρίων ετών, να αναδειχθεί η χλωρίδα της περιοχής, όπως υπάρχει μια εξαιρετική συλλογή με 19.500 αποξηραμένα φυτά από όλη την Ελλάδα. Γενικά, αυτό εδώ πέρα θα ήταν ένας στόχος για την ανάπτυξη του τόπου, σε συνεργασία με τους επιστήμονες και την κοινωνία. Πιστεύουμε ακράδαντα ότι η παλαιοντολογία μπορεί να βοηθήσει στην ανάπτυξη των τοπικών κοινωνιών. Όταν δεν υπάρχουν άλλα μέρη τα οποία θα μπορούν να προσκαλέσουν κόσμο, ούτως ώστε να αναπτυχθεί τοπικά η περιοχή, νομίζουμε ότι θα μπορούσε με αυτό να δώσουμε έναν πόλο έλξης επισκέψεων, ιδίως για τα Γρεβενά που το έχει ιδιαίτερα ανάγκη. Είναι λοιπόν η παλαιοντολογία η επιστήμη η οποία μπορεί να έχει διείσδυση και μέσα στην κοινωνία λόγω των εντυπωσιακών ευρημάτων. Αυτό όμως δεν συμβαίνει στην Ελλάδα, δεν έχει επενδυθεί
επάνω στην παλαιοντολογία, ούτως ώστε να μπορέσει να γνωρίζει ο κόσμος και στην εκπαίδευση, από τη μικρότερη μέχρι τα τελικά στάδια, τι είναι η παλαιοντολογία και πόσο σημαντικά είναι τα πολυθώματα. Και τι είναι η εξέλιξή μας βέβαια, γιατί και εμείς προερχόμαστε από άλλους κατώτερους οργανισμούς και σιγά σιγά αναπτυχθήκαμε μέχρι σήμερα. Ευχαριστούμε πολύ την κυρία Τσουκαλά για τις επιστημονικές πληροφορίες και για τη διαφωτιστική συνέντευξη.